Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2 ώρο περίπου live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε το θέμα που έχουμε σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας. Βασικά κάτι έχω στο μυαλό μου. Στο μυαλό μου έχω ότι να δούμε αν τελικά αυτός ο άνθρωπος θα πάρει κάποιες αποφάσεις όμως που να είναι οριστικές ή τέλος πάντων τι κάνει αυτή τη στιγμή, τι σκέφτεται αυτή τη στιγμή στο μυαλό του, και αυτό που μου βγάζει εμένα είναι με τα 8 πεντάκτηνα ότι προσπαθεί να γίνει καλύτερος του εαυτού του, του εαυτού της, κάνοντας κάποια δουλειά, δηλαδή συγκεντρώνεται για να εκπαιδεύσει τον εαυτό του ή τον εαυτό της πάνω σε αυτό. Προφανώς αυτό το άτομο στο παρελθόν δεν ήταν έτοιμο για σοβαρή σχέση ή τέλος πάντων ό,τι και αν είχατε μεταξύ σας. Για να δούμε εδώ τι λέει. Περίμενε να δούμε. Ναι, στο παρελθόν δείχνει ότι άλλαξαν τα γεγονότα ξαφνικά. Συνεχίζετε εσείς το τώρα να παλεύετε και στο μέλλον με το αστέρι δείχνει ότι μπορείτε να κερδίσετε. Ναι, ξεκάθαρο για μένα, αλλά κάτσε λίγο να βάλω την κάρτα αυτή πάνω για να σκεπάσω που λες την κάρτα, γιατί είναι απογορευτική. Συνεχίζετε λοιπόν να παλεύετε εσείς, το ίδιο μας λέει και το άτομο που μας ενδιαφέρει, μας μιλάει για ένα παρθένο, μας μιλάει για ένα λιοντάρι, έχουμε μια τέτοια ενέργεια, έναν υδροχό εδώ. Γενικά δείχνει ότι έχετε μάθει στη ζωή σας μια ζωή να μάχεστε, και αυτό βέβαια εντάξει, καλό είναι από τη μία, αλλά πολλά δύσκολα χρόνια, πολύ νιώθατε απροστάτευτοι, νιώθατε ότι έχετε μόνο τον εαυτό σας ή φτάσατε σε αυτό το σημείο σήμερα, γιατί μπαίνει το ένα εμπόδιο μετά το άλλο. Όμως δείχνει ότι αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει θα κάνει μια πάρα πολύ γρήγορη κίνηση, αφήνει τα 8 πεντάκτηνα και πάμε στους 8 ράβδους, δηλαδή κάτι που είπαμε που δεν κινιότανε για πάρα πολύ καιρό, θα αρχίσει τώρα να κινείται. Για να δούμε τι, με ένα άνοιγμα καινούριου κύκλου μεταξύ σας, μέσα από μία κατάσταση η οποία ήταν σαν συμβολικός θάνατος για εσάς, και μέσα από μία αναγέννηση αλλάζουν τα πράγματα, αλλάζει η ζωή σας, και μάλιστα όχι έτσι απλά, αλλαγές ριζικές. Και αυτό και εσάς μπορεί να σας έχει ταράξει, δηλαδή να αρχίσετε να βλέπετε για τον εαυτό σας πράγματα που δεν τα βλέπατε στο παρελθόν και να λέτε ότι πώς αφήσατε τα πράγματα να εξελιχθούν έτσι, γιατί κάπου είχατε χάσει και την περηφάνεια σας εδώ με τους 6 ράβδους. Πραγματικά όμως είστε σε μια φάση που θέλετε να δώσετε μάχη. 5, τι μου είχατε βγάλει τους 8 ράβδους πριν, ναι, και πήγαμε στους 6 τώρα, δηλαδή θέλετε να κερδίσετε διακαώς εδώ, γίνεται ένας χαμός μέσα σας, αλλά ευτυχώς από δύναμη. Κάποιοι λοιπόν δυναμώνετε πολύ έντονα και θα νιώσετε πολύ καλά με τον εαυτό σας, γιατί σαν να έχετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας τώρα, κάτι σαν να σας μιλάει και να σας λέει ενεργειακά ότι είστε πολύ δυνατοί, 4 ράβδοι, καταπληκτικά. Για να φτάσετε από τους 8 ράβδους στους 6 και από τους 6 στους 4. 4 ράβδοι είναι το σπίτι σας, είναι η επανένωση, είναι η επανασύνδεση, είναι οι επιστροφές. Εδώ θα δούμε ότι θα υπάρχουν και επιστροφές από άτομα, οικογενειακά πρόσωπα, μπορεί να είχατε μαλώσει με έναν αδερφό, την οικογένειά σας και να ξανασυνδεθείτε κατά κάποιον τρόπο. Εμείς βέβαια το άνοιγμα μας είναι καθαρά ερωτικό, άρα εμάς μας δείχνει εδώ ότι έρχεται μία σταθερότητα. Αυτή είναι η νίκη που θα πάρετε, ίσως για πρώτη φορά στη ζωή σας να νιώσετε σταθερότητα και ότι ανήκετε κάπου.
Βέβαια, όλο αυτό μέσα από επαναξιολογήσεις, κόντρα επαναξιολογήσεις, μέσα από πολύ μεγάλη κούραση, μέσα από ευκαιρίες χαμένες που δώσατε εσείς στο παρελθόν σας και γενικότερα από μια μεγάλη λύπη, από μεγάλη στεναχώρια. Ξαναλέω, επαναξιολογείτε τώρα την κατάσταση και έρχεται αυτό το άτομο για να γίνει μια ολοκλήρωση με τα 10 πεντάκτηνα. Μία ολοκλήρωση που θα έχει ρίζες, βαθιές ρίζες και θα υπάρχουν κάποια προνόμια για αυτή τη σχέση και επίσης δεν θα δεχτείτε επιρροή από πουθενά, από τους γύρω, δηλαδή δεν θα το ανεχτείτε τώρα πια να σας επηρεάζουν ή να επηρεάζουν το άτομο που σας ενδιαφέρει άλλοι. Θα κάνετε μία προστασία, κατά κάποιο τρόπο προστατεύετε την οικογένεια, τη σχέση σας. 10 κύπελα, 10 πεντάκτηνα, 10 κύπελα, τι ωραίες ενέργειες βγάλατε. Μία ευτυχία, μία εναρμόνιση στην οικογένεια, στην αγάπη, στην υποστήριξη και στη σταθερότητα. Η λέξη κλειδί σήμερα είναι η σταθερότητα. Άρα είσαστε άτομα, και άμα πάρω την ενέργεια του Σκορπιού, που είχατε πολύ αυτοκαταστροφικές τάσεις στο παρελθόν με αυτά που σας συνέβαιναν και δεν είχατε σταθερό περιβάλλον στη ζωή σας από παιδική ηλικία. Με τη μεγάλη έρεια δείχνει ότι η γνώση που έχετε λάβει, που γνωρίσατε τον εαυτό σας, που αναπτύξατε πολύ τη θηλυκή σας ενέργεια, που γνωρίζετε τώρα τι παλεύετε ακριβώς, που η διαίσθησή σας έχει ανέβει σε ένα άλλο επίπεδο και όλο αυτό έχει γίνει με μια πνευματική ανώτερη ενέργεια, σημαίνει ότι για μένα ότι παλεύετε πραγματικά με τα θηρία και έχετε καταφέρει. Τα θηρία είναι το διαβολάκι όπως βλέπεις, ούτε καν, τέλος πάντων χρειάστηκε να προσπαθήσω να εξηγήσω γι' αυτό πολλά πράγματα, γιατί μας βγήκε έτσι και μας λέει ότι πάλευες με θηρία, συνεχίζω, με ένα διαβολάκι που έχει να κάνει με εθισμούς, με μονές, με κολλήματα, με κακή οικονομική κατάσταση, με κατάχρηση, με ηλισμό, με ό,τι κακό μπορεί να σημαίνει στον πλανήτη Γη. Θα μου πεις όλα μαζί τα είχα εγώ ρε Μαρία αυτά στη ζωή μου. Όχι, αλλά κάποια από αυτά μπορεί να σε επηρέαζαν τη ζωή σου και επίσης μπορεί να είχες γάμο και στη ζωή σου να πει και σε εσένα ένα τρίτο πρόσωπο. Να είσαι εσύ λοιπόν το άτομο που έβαλε τρίτο πρόσωπο και να είχες να παλέψεις και με τα πάθη σου γι' αυτό. Και τι άλλο μου λες, και κάνατε λέει κάποιες λάθος επιλογές, αν δεν τις κάνατε εσείς το άτομο που σας ενδιαφέρει, ξανά Σκορπιός εδώ. Έτσι λοιπόν μπερδεύτηκε κάποιου ανού το μυαλό ή το δικό σας ή του άλλου και γενικότερα δείχνει ότι χαθήκατε, συνέφιασε η σχέση, συνέφιασε η ζωή σας και χάθηκε ο σκοπός που είχατε στη διαδρομή της ζωής σας. Και με το βασιλιά πεντάκτηνων που ανήκει το ζώδιο του εγώ καιρού που είναι το διαβολάκι, μας λέει ότι πραγματικά αυτό το άτομο μπορεί να είχε εθισμό στον πλούτο, στην εργασία, να δουλεύει πάρα πολλές ώρες και γενικότερα είχατε χάσει την πίστη σας, δεν τον είχατε εμπιστοσύνη αυτόν τον άνθρωπο μάλιστα. Για το μέλλον λοιπόν λέει με τα 4 ξύφη ότι ήρθε η ώρα να ξεκουραστείς, να ξεκουράσει βασικά το μυαλό σου, το πιο σημαντικό είναι αυτό, ζυγός εδώ, να χαλαρώσεις ίσως με ένα διαλογισμό, μία προσευχή. Τώρα τελευταία βλέπω ότι αν ακούτε τη λέξη διαλογισμό φοβάστε ότι είναι κάτι περίεργο. Ο διαλογισμός δεν είναι τίποτα από το περίεργο παρά μόνο να χαλαρώνεις. Είναι σαν να κάνεις προσευχή χαλαρός αυτό. Δηλαδή παίρνεις 3 βαθιές πνοές, 3 βαθιές εκπνοές. Αυτό είναι. Εκεί όμως όταν θα χαλαρώσεις πλήρως θα μπορείς να δεις τα πράγματα διαφορετικά, να παίξει η ζωή σου μία ταινία μπροστά στα μάτια σου και να δεις εκείνη την ώρα τα λάθη, τα δικά σου, του άλλου ανθρώπου. Γενικά λέει να ξεκουραστείς γιατί όλη αυτή η μοναξιά που είχες είχε μία αγωνία για σένα, ένα φόβο, δεν ήξερες τι παλεύεις, οπότε τώρα θα συγκεντρωθείς για να σε προστατεύσεις. Και με τους 2 ράβδους θα χρειαστεί να αποφασίσεις εσύ, ένας κρυός εδώ, να κάνετε τα πρώτα βήματα ή θα γίνουν κάποια βήματα εδώ, θα διαλέξετε, είστε σε μια φάση που πρέπει να διαλέξετε θέλετε δεν θέλετε, γιατί πρέπει να σχεδιάσετε τι είναι αυτό που θέλετε να σας έρθει.
Γιατί θα επαναλάβω για πολλοστή φορά ότι εγώ σχεδιάζω το μέλλον μου και όχι το μέλλον εμένα. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί εγώ ζω τις σκέψεις μου, αυτό που έχω βάλει στο μυαλό μου. Είναι, είπαμε, τα αρχέτυπα, είναι το τι σκέφτομαι εγώ, αν είμαι αδύναμος, αδύναμη και δίνω συνέχεια αυτή την πληροφορία στο μυαλό μου, αυτό θα ζήσω, δεν θα αλλάξω. Θα μιλάω συνέχεια στο μυαλό μου ότι είμαι αδύναμος, αδύναμη, ότι όλα είναι στραβά, η ζωή μου είναι στραβή. Ο εγκέφαλός σου αυτό θα επεξεργάζεται συνέχεια αυτή την πληροφορία. Άρα είσαι σε μια φάση που πρέπει να σκεφτείς τι πληροφορίες θα βάλεις στο μυαλό σου, πώς θα το επαναπροσδιορίσεις τον εαυτό σου, τι θα δηλώσεις στο σύμπαν, ότι είσαι ένα φοβισμένο άτομο που σταμάτησε να πολεμάει τους εθισμούς ή τις ενέργειες άλλων ανθρώπων, τι θα δηλώσεις ότι είσαι. Γι' αυτό σου λέει πρέπει να ξεκουραστείς. Ακριβώς, 2 ξύφοι, 2 ράφι, 2 ξύφοι, βλέπεις ότι είσαι σε μια κατάσταση που έχεις μια εσωτερική διαμάχη που σου διαμορφώνει το διαβολάκι. Επειδή δεν ξέρεις τις πληροφορίες του άλλου ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, δεν ξέρεις τι σκέφτεται για σένα κτλ. Οπότε τι κάνεις τώρα, βρίσκεσαι σε πλήρη σύγχυση και βρίσκεσαι με το ένα πόδι να φύγεις, με το άλλο πόδι να μείνεις. Ναι, αλλά πρέπει να το κάνεις για να έρθει αυτό το πρόσωπο, πρέπει να αποφασίσεις. Θα φοβάσαι ή θα κερδίσουν οι 4 ράδοι που είναι το σπίτι σου, η ευτυχία, η επιτυχία και είναι ο αρχαγγελικός αριθμός 1111. Έχεις κάνει ευχές εδώ. Και τα 4 πεντάκτηνα, δηλαδή να έρθει μια σταθερότητα στη ζωή σου. Βλέπεις ότι έχεις πολλούς διπλούς αριθμούς σήμερα. Το 2, το 4, έτσι, το 4 και 4 μας κάνει 8. Έχεις έτσι μια ενέργεια με τους αριθμούς σήμερα. Με τα 4 πεντάκτηνα λοιπόν, εσύ επειδή φοβάσαι 4 κύπελα, 4 πεντάκτηνα, φοβάσαι για την αγάπη, γιατί λες ότι θέλεις να το κάνεις λίγο πιο συντηρητικό το θέμα, γιατί στο παρελθόν υπήρχαν πολλές ανασφάλειες και πολλές κτητικότητες. Κάτι άλλο που μου βγάζεις πάρα πολύ έντονα τελευταία είναι ότι είχες προσκολήσει σε κάποιο άτομο λόγω οικονομικών. Αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος σου. Και αυτό το άτομο ήταν πολύ εγωιστής με το βασιλιά Ράβδων. Σε βοήθησε ναι μεν, δεν θα πω όχι, αλλά το έκανε επί σκοπού, γιατί ένας βασιλιάς Ράβδων θα βοηθήσει όταν έχει κάποιο σκοπό, κάτι έχει να κερδίσει. Ποτέ δεν θα βοηθήσει ένας τέτοιος βασιλιάς κάποιον χωρίς να έχει να κερδίσει κάτι. Έχουμε να κάνουμε με τα χρήματα, βλέπεις πάνω του είναι το χρήμα. Από την άλλη βλέπουμε ότι είναι 2 άνθρωποι σε έναν. 2 άνθρωποι σε ένα σημαίνει ότι έχει μία πλευρά που κοιτάζει πρακτικά τα πράγματα στη ζωή του για τον εαυτό του και από την άλλη πλευρά θέλει να δείχνει πόσο δυνατός είναι, πόσο ισχυρός είναι απέναντί σου και κάπου έχει χάσει το δάσος όλο με όλα αυτά ο άνθρωπος αυτός, γιατί με τον εγωισμό και την έπαρση που έχει κοίταζε μόνο τον εαυτό του, οπότε σε έχει φέρει από ό,τι καταλαβαίνω εδώ σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. Κεντρική σου κάρτα είναι οι 8 ράβδοι που θα τους βλέπουμε συνέχεια τώρα, μπαίνουμε στον 8ο μήνα σιγά σιγά που είναι και η περίοδος του λιονταριού, γι' αυτό και βγάζουμε και τον βασιλιά των ράβδων. Χρόνια πολλά στα λιοντάρια. Εύχομαι τα καλύτερα στη ζωή σας. 8 ράβδι, περιμένουμε έναν 8ο μήνα γεμάτο επικοινωνίες, δράση, ενθουσιασμό. Ο χαμός θα γίνει εδώ. Αλλαγές, γρήγορες αλλαγές, αλλαγές τις οποίες τις έχετε μετά από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στασιμότητας. Και έτσι λοιπόν στον 8ο μήνα που περιμένω πάρα πολλές αλλαγές, είπαμε, λίγο βοηθάει και το κλίμα λόγω πάρα πολλών πλανητών που είναι σε αναδρομή. Βέβαια μέχρι τις 15 του μηνός, 18, περιμένω πάρα πολλές επανασυνδέσεις, ξαναλέω. Έρχεται κάποιος εδώ που στο παρελθόν είχε έτσι κάποιες περίεργες ενέργειες, δηλαδή σαν να έβλεπες ένα άλλο πρόσωπο, προς το τέλος ειδικά, τώρα έρχεται και θέλει να δράσει για την σχέση σας, θέλει να πάρει την κατάσταση στα χέρια του, διεκδικώντας μέσα από πολλές πληροφορίες που θα σου δώσει και πολλές επικοινωνίες που θα κάνει μαζί σου. Δεν θα σταματήσει μέχρι να δεχτείς να είστε μαζί.
δεν δέχεται την ήττα αυτό το άτομο. Εδώ βέβαια έχεις ένα καλό, ότι μπορείς να μην κάνεις κάποιες απότομες κινήσεις, ρε παιδί μου, να μην δεχτείς αμέσως, να μην φοβηθείς και να μην δεχτείς αμέσως αυτή την επανασύνδεση, μέχρι να είσαι πιο σίγουρος, πιο σίγουρη ότι είναι έτοιμο αυτό το άτομο. Εκεί τώρα είναι λίγο ένα κλειδί σε αυτό το σημείο, δηλαδή θα πρέπει να καταλάβεις ότι ένας άντρας, ειδικά της φωτιάς, για να έρθει πίσω σημαίνει ότι σε θέλει πάρα πολύ και έχει μετανιώσει, άσχετα που δεν θα το πει με αυτά τα λόγια, ξέρεις, μετάνιωσα, σου ζητάω συγγνώμη, με τίποτα δεν θα πει κάτι τέτοιο, αλλά αυτό σε εισαγωγικά μπορείς να το εκμεταλλευτείς αν είσαι ψύχρεμος, ψύχρεμη, δηλαδή να βάλεις τα όρια σου με έναν τρόπο όμως που δεν πρέπει να είναι επιδεικτικός με το δάχτυλο, ξέρεις, όχι, εγώ θέλω αυτό, όχι. Εσύ τώρα που ξέρεις το άτομο που σε ενδιαφέρει, καταλαβαίνεις τι λέω. Θέλει ιδιαίτερο χειρισμό εδώ για αυτόν ή για αυτήν. Επίσης μας μιλά και για ένα τρίγωνο εδώ, ότι σε κάποιον τη ζωή υπάρχει και ένα άλλο πρόσωπο, ίσως ένα γάμο, μια πληροφορία που σίγουρα ισχύει για πολλούς, αυτό το ξέρουμε. Και γι' αυτό είπαμε ότι οι ιστορίες μοιάζουν αρκετά μεταξύ τους, εντάξει, αλλά δεν είναι ποτέ για το ίδιο πρόσωπο ή τέλος πάντων αν είναι για το ίδιο πρόσωπο, δεν είναι συνέχεια, είναι κάποιες ιστορίες από όλα αυτά. Ή παίρνεις κάποια στοιχεία από όλες τις ιστορίες και τα κάνεις δικά σου για να δώσεις μεγαλύτερη ενέργεια. Τα ανοίγματα γίνονται ουσιαστικά για να δυναμώσεις, για να δεις τι φταίει, να πάρεις κάποια καθοδήγηση για να καταλάβεις τι φταίει, τι μπορείς να διορθώσεις κτλ. Τι βλέπω εδώ λοιπόν, με τα δύο ξύφη, ένας ζυγός θέλει το δίκαιο του. Το ζώδιο του ζυγού έχει να κάνει με αυτό το πράγμα. Θέλεις λοιπόν το δίκαιο σου και καλά κάνεις. Το θέμα είναι ότι πρέπει να, αν πήρες τώρα τελευταία, μία πληροφορία που ένιωσες σύγχυση, να ένιωσες ότι κάτι δεν πάει καλά, δηλαδή να έμαθες κάτι που να νιώθεις ότι δεν είναι αληθινό, περίμενε λίγο να περάσει κάποιο χρονικό διάστημα, γιατί θα φανερωθεί τι πληροφορία είναι αυτή, αυτό πρόσεξε το λίγο, ναι. Πάμε να ρωτήσουμε λοιπόν εμείς τώρα, πάμε να ρωτήσουμε να δούμε τι θα δούμε. Πάμε πάνω στο διαβολάκι, να δούμε αυτός ο άνθρωπος τέλειωσε με τις αιμονές του, με τις τοξικότητες. Για να δούμε τι έκανε αυτό το άτομο, για να δούμε. Κοίταξε, εδώ με το βιβλίο δείχνει ότι μαθαίνει πάρα πολλά και επίσης μας λέει ότι εκπαιδεύεται στο να καταλάβει τι συμβαίνει, άρα βρίσκεται σε μία φάση ορίμανσης, ξυπνήματος να το πω έτσι, γιατί όταν μας μιλάει για εκπαίδευση σημαίνει ότι κάποια πράγματα που ήταν μυστικά για όλους αρχίζουν σιγά σιγά και αποκαλύπτονται. Το βιβλίο είναι και οι αποκαλύψεις εδώ. Μάλιστα, πάμε να δούμε στη Μεγάλη Αίρια, γιατί Μεγάλη Αίρια δίπλα στις αποκαλύψεις ειδικά, μας λέει αυτός ο άνθρωπος ότι κάτι διαισθάνεται έντονα. Για να δούμε τι. Αρχικά διαισθάνεται το συναίσθημά του για σένα, πολύ σημαντικό. Και βασικά μας λέει ότι μαζί σου είχε σταθερότητα και αξίες στο παρελθόν, οι οποίες βέβαια κάτι έκανε και χάθηκαν, αλλά του δίνεις την δύναμη, με κάποιον τρόπο σαν να νιώθει ότι παλεύεις και παίρνει δύναμη από αυτό και κάνει πολλή δουλειά με τον εαυτό του, εαυτό της για αυτή την ιστορία. Πάμε να δούμε τώρα στα 7 κύπελα που έχει να κάνει με το βιβλίο και τις αποκαλύψεις. Το αποκαλύπτεται αυτού του ανθρώπου μέσω φίλων μας δείχνει, γίνονται αποκαλύψεις. Αυτό το φιλικό πρόσωπο λέει ότι του έχει εμπιστοσύνη, άρα κάτι μαθαίνει αυτό το άτομο για σένα από κάποιο φιλικό πρόσωπο που το πιστεύει γιατί του έχει εμπιστοσύνη, λέει, και αυτά που λέει έχουν αξιοπιστία. Το ίδιο θα πω και για σένα πάνω σε αυτό που είπα πριν, ότι αν μάθεις κάτι, πρόσεξε και σε μπερδεύει, θα το διελευκάνεις, να σου το πω έτσι, με ένα φιλικό πρόσωπο που θα του έχεις εμπιστοσύνη. Μη βιάζεσαι, το τονίζω, γιατί είναι πολύ γρήγορες οι ενέργειες οι τωρινές. Τόσο γρήγορες
που μπορεί να είμαστε σε ένα συνεχόμενο άγχος μέχρι τις 15-17 του μηνός. Έτσι, ένα άγχος περίεργο, να λες από πού με ήρθε τώρα, δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, πάμε. Στους 4 ράβδους και στην επανένωση, επανασύνδεση, μια οικογένεια ξαναενώνεται ή κάποιοι άνθρωποι ενώνονται και γίνονται 4 αρχικά ή αποφασίζουν να κάνουν μια καινούρια οικογένεια. Ακριβώς. Κάποιος μετακινείται λοιπόν, κάνει μία κίνηση, αναχωρεί από κάπου, έρχεται σε εσένα για να υπάρξουν οι εξελίξεις, αλλά το θέμα είναι ότι αυτή η αναχώρηση που κάνει, από όπου και αν είναι, γίνεται μέσα από μία εσωτερική αναζήτηση, δηλαδή ψάχνεται, βρήκε άκρη και τα λοιπά, ότι θέλει να έρθει σε σένα. Εσύ από την άλλη έχεις 2 ξύφη και μέχρι τις 9 του μηνός, που έχουμε μία πανσέλινο εκεί, θα είσαι σε τρομερή αμφισβήτηση. Εδώ λίγο πρόσεξε το, γιατί θέλει, λέει το άτομο αυτό, να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα και εδώ πέρα πρόσεξε επίσης την αφέλειά σου. Μην παρεξηγήσεις τη λέξη. Δείχνει γενικότερα ότι αυτό το άτομο θέλει να ορθεί, να έχετε καινούριες εξελίξεις μέσα από μία γνώση που έχει λάβει, οπότε δώσε λίγο προσοχή σε αυτά που θέλει να σου πει. Πάμε να δούμε στους 6 ράβδους που είναι μια δική σου νίκη που θα νιώσεις πολύ περήφανη ή περήφανος για αυτή τη νίκη. Η νίκη αυτή έρχεται μέσα από μια επιτυχία και μέσα από συναντήσεις. Δηλαδή όταν θα συναντηθείς με αυτό το άτομο και θα σου πει ότι εγώ θέλω να συναντηθούμε, να ξανασυναντηθούμε και όλα αυτά, μπορεί κάποιοι που δεν μας ενδιαφέρει, αλλά ίσως εσένα σε ενδιαφέρει, να σου έλεγαν αποκλείεται ρε εσύ, δεν υπάρχει πιθανότητα να το συναντήσεις αυτό το άτομο και κάτι τέτοια. Και αυτές οι συναντήσεις εσάς να σας φέρουν ειρήνη, να τα βρείτε μεταξύ σας και όλες αυτές οι θετικές εκπλήξεις που θα έχετε, θα είναι όλη σας η δύναμη και όλη η επιτυχία, που ξαναλέω μπορεί κάποιοι να μην το πιστεύαν με τίποτα. Όμως η νίκη είναι ότι εσείς κάνετε αυτή την επανεκκίνηση με μία αγάπη, λέει εδώ, που θα ανθίσει σιγά σιγά ξανά. Απ' την άλλη έχουμε τα 4 κύπελα που μας δείχνουν ότι για κάποιο χρονικό διάστημα νιώθατε άδειοι και σαν να είχαν τελειώσει οι ευκαιρίες σας. Για να δούμε εδώ. Ναι, γιατί όσες ευκαιρίες και να δίνατε, γκρεμιζόταν, ξαναγκρεμιζόταν. Ο πύργος όμως είπαμε ότι είναι μία κάρτα που ό,τι χτίζετε θα γκρεμίζετε μέχρι να βάλετε μυαλό και εσείς και το άλλο άτομο. Και ο πύργος με τον τρόπο που σας έβαζε μυαλό ήταν μέσα από έναν αποχωρισμό. Δηλαδή σας έβαζε σε μία κατάσταση χωρισμού για να σας προστατεύσει, βασικά να προστατεύσει την ψυχή σας βασικά. Και γενικά δείχνει ότι και τους δυο σας έβαλε σε ένα συνεχόμενο πένθος για να καταλάβετε τι συμβαίνει. Με τους 2 ράβδους που και εσείς και το άλλο άτομο χρειάστηκε αρκετό μεγάλο χρονικό διάστημα για να πάρετε αποφάσεις, για να δούμε. Τις παίρνει λοιπόν τις αποφάσεις και με τα ψάρια δείχνει ότι παίρνει την απόφαση για να έρθει σε εσάς, γιατί έχει πολύ συναισθηματικό βάθος αυτός ο άνθρωπος για εσάς και μάλιστα λέει ότι αυτό το χρονικό διάστημα έχει έντονα συναισθήματα και εμπνέεται για εσάς και νιώθει μια εφορία, όχι αυτή που πληρώνουμε, νιώθει μια εφορία λοιπόν ότι θα συναντηθείτε και θα σας, έτσι πάλι θα προσπαθήσει να σας κάνει δική του αυτό το άτομο έτσι με πολύ πάθος και νιώθει μια πολύ όμορφη ενέργεια. 4 πεντάκτηνα δείχνει εδώ ότι θέλει σταθερότητα. Για να δούμε. Αυτό το λέει το φιλικό πρόσωπο τώρα. Άρα δείχνει ότι θα σας πλησιάσει. Ακόμη μια φορά μας μιλάει για ένα φιλικό πρόσωπο. Και να πει αυτό το φιλικό πρόσωπο ότι θέλει να έρθει αυτός ο άνθρωπος σε εσένα, στο σπίτι σας, να δημιουργήσετε σπίτι, το που λέγαμε πριν, και λέει ότι πρέπει να τον έχετε εμπιστοσύνη ή να την έχετε εμπιστοσύνη. 10 κύπελα, μία ολοκλήρωση λοιπόν εδώ, μία ολοκλήρωση έρχεται μέσα από έναν χωρισμό που είχατε στο παρελθόν.
Τι πρέπει να κάνετε, λέει τώρα, πρέπει να επικοινωνήσετε μεταξύ σας και να αντιμετωπίσετε τέλος πάντων τα προβλήματα μέσα από κάποιες συζητήσεις, κάποια ξεκαθαρίσματα, γιατί προφανώς εδώ δεν είχατε ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα. Και ναι, μπορεί να έχετε κάποιες διαφωνίες, αλλά λέει μην το φτάσετε στα άκρα, μην υψώσετε τη φωνή, απλά ξεκαθαρίστε τα πράγματα, τι νιώθει, τι νιώθετε. Βασιλιάς πεντάκτηνο θέλει, λέει, να έρθει ένας σταθερός βασιλιάς, ένας πιστός άντρας, αυτή τη φορά, έμπιστος, και να νιώσετε ασφάλεια εσείς. Ναι, και τον οδηγεί αυτόν τον βασιλιά το αστέρι, δηλαδή η ευχή που έχετε κάνει εσείς, το έχετε ζητήσει λοιπόν να έρθει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας και το αστέρι τον οδηγεί σε εσάς, άρα τώρα θα νιώθετε κάπως μια, μέσα σας είπαμε να φτερουγίζει μια χαρά, να τα βλέπετε λίγο τα πράγματα πιο αισιόδοξα και να νιώθετε μια καθαρότητα, σαν να έχει φύγει ένα βάρος από πάνω σας. Για να δούμε με την κάρτα του θανάτου που έπρεπε, είπαμε, να χωριστείτε, να κλείσετε κύκλους ξανά και ξανά. Να δούμε εδώ πέρα που σας δίνεται η ευκαιρία να αλλάξετε τη ζωή σας με το δέντρο φυσικά και θα σας δοθεί η ευκαιρία, γιατί είπαμε ότι είστε καρμικό ζευγάρι. Έρχεται λοιπόν ανάπτυξη μέσα από σταθερότητα και αυτό το άτομο από το παρελθόν σου δίνει και σένα την εσωτερική σου δύναμη, με το που θα τον δεις αυτόν τον άνθρωπο και θα σε δει, ό,τι θέματα υγείας είχατε θα φύγουν, γιατί δεν είχατε, είναι αυτό όλο το σώμα σας αρρώστησε και το σώμα αυτού του ανθρώπου λόγω ότι δεν ήσασταν μαζί, γιατί όταν είστε μαζί ο ένας θεραπεύει τον άλλον. Γίνεται κάτι σαν αυτοίαση, αλλά ειδικά το ψυχολογικό κομμάτι μας αρρωσταίνει και μας αρρωσταίνει πολλαπλά. Έτσι λοιπόν ξαφνικά θα νιώσετε ότι δεν έχετε τίποτα, ότι είστε μια χαρά, αμέσα από τις κινήσεις που θα κάνει αυτό το άτομο, και με το δέντρο λέει ότι υπήρξε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί και ότι νικάει η επιμονή σας εδώ. Πάμε στα 10 πεντάκτηνα. Είναι τα 10 πεντάκτηνα που μας λένε ότι θέλει σταθερότητα αυτό το άτομο. Θέλει λοιπόν σταθερότητα αυτό το άτομο με τα 10 πεντάκτηνα. Για να δούμε. 100 φορές μας το είπε σήμερα. Ναι, βγαίνει ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει. Είναι ένα άτομο βέβαια που εδώ θα σου πω το εξής. Δεν είναι ο ίδιος εδώ. Εδώ ίσως είναι οι φοβίες αυτού του ανθρώπου, μην τυχόν και έρθει και βρει κάτι άλλο στη ζωή σας. Κάτι που μας το λένε συνέχεια τα χαρτιά, έτσι. Έχει κάποιες φοβίες, γιατί λέει, ανακαλύπτει ότι θέλει κάτι σταθερό μαζί σου, αλλά δεν ξέρει αν υπάρχει κάποιο άλλο άτομο. Προσπαθεί λοιπόν να ξεκουράσει το μυαλό του και εσύ επίσης με τα 4 ξύφη. Και έτσι έρχεται για μία απίστευτη δέσμευση μεταξύ σας, για να δημιουργήσετε ένα δεσμό, αλλά ένα δεσμό στην κυριολεξία με δέσμευση, συμβόλαιο ζωής, να το πω έτσι, για να υπάρχει μία σταθερότητα και δεν θα το δει υποχρέωση αυτό, αλλά σε εισαγωγικά είναι υποχρέωσή του να σου δείξει ότι μπορείς να τον έχεις εμπιστοσύνη. Μάλιστα, και πάμε στο βασιλιά των Ράβδων που μας λέει ότι, τι μας λέει αυτός, ότι έχει ένα σκοπό για εσάς και θα τον μάθετε το σκοπό μέσα από πληροφορίες, είπαμε, που θα πάρετε από το φιλικό πρόσωπο. Το φιλικό πρόσωπο θα σας πει ότι θέλει να σας στείλει μήνυμα, να ξεκινήσουν αυτές οι επικοινωνίες επιτέλους, και κάποια καινούρια δεδομένα θα σας πει το φιλικό πρόσωπο. Για να δούμε τι ρόλο παίζει αυτό. Ναι, αυτό το πρόσωπο θα σας πει τα ακριβή εμπόδια σας και θα σας πει ότι η αβεβαιότητα ήταν το εμπόδιο και οι φόβοι. Αβεβαιότητα και φόβοι έκαναν τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει να βρίσκεται σε σύγχυση και δεν σκεφτόταν καθαρά. Άρα εδώ πέρα μας βγάζει ο βασιλιάς Ράβδων μια κτητικότητα, μια ζήλια, μια ανασφάλεια, κάτι που μπορεί να μην σας το είχε πει ποτέ.
Στο είπα πριν ότι ο βασιλιάς των ράβδων δεν μιλάει, δεν δείχνει τη ζήλια και την κτητικότητα. Το κάνει με έναν τρόπο που να φαίνεται ότι φταίς εσύ γι' αυτό. Αλλά ο συγκεκριμένος εδώ είχε πάρα πολλές ανασφάλειες. Αυτό θα καταλάβεις τώρα εσύ και θα σου πει ο φίλος ή η φίλη ότι έχει συναισθήματα αγνά κιόλας σε σχέση με εσένα και ότι θέλει να τα βρείτε και δεν μπορεί να βρει άτομο σαν εσένα. Θα μου πεις τι γίνεται τώρα. Ναι, δεν μπορεί να βρει άτομο σαν εσένα, θέλει να είστε μαζί και να τα ξεκαθαρίσετε όλα με τον ήλιο, όλα. Δηλαδή, να σας πει τι έγινε, πώς έγινε, θα σας πει αυτή τη φορά την αλήθεια. Για μένα η αλήθεια είναι η φόβη του και οι ανασφάλειες, αυτή είναι η αλήθεια και γι' αυτό μπορεί να είχε μπέσει σε εθισμούς. Να κρυβόταν πίσω από τους εθισμούς του, να μην μπορούσε να αντιμετωπίσει τους φόβους του. Και ακριβώς αυτό θα σου πει ο λόγος που χωρίσαμε ήταν η φόβη μου. Και επίσης και ένα φίδι που βλέπουμε εδώ, μία άλλη γυναίκα η οποία τον είχε αποπλανήσει, τύπου θα τον θεράπευε τους φόβους. Γενικά έπεσε θύμα αυτό το άτομο, έπεσε θύμα παραπλάνησης και ένα πρόσωπο τον εξαπάτησε εδώ και του δημιούργησε ίντρικα. Ένα πρόσωπο που ήταν αλεπού, άρα φίδι αλεπού χαμός, είπε πολύ άσχημα πράγματα για σένα ή επενέβη στη δική σας σχέση με πολύ άσχημο τρόπο και πονηρό και προσπάθησε να τον κάνει να απιστήσει σε σχέση με σένα. Κάποιοι το κατάφεραν, κάποιοι όχι. Στην ουσία όμως τώρα με το κλειδί είμαστε στη φάση που θα βρεθούν οι λύσεις με άλλα δεδομένα, ανοίγουν άλλα δεδομένα, ανοίγουν οι πόρτες, αυτό που έλεγα πριν με την κάρτα του Σκορπιού, τώρα ανοίγει μια καινούρια πόρτα, το κλειδί ανοίγει πόρτες ούτως ή άλλως. Ανοίγουν οι πόρτες λοιπόν να ξεπεράσετε τα εμπόδια μέσα από τις πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες τι ρόλο έπαιξε η Αλεπού. Και όταν θα σας τις πει αυτές τις πληροφορίες, εδώ αυτός ο άνθρωπος μας λέει ότι θέλει να έρθει σε σένα που είσαι το άτομο που του έχει φέρει απίστευτη τύχη, θέλει να έχετε σταθερότητα στο σπίτι σας και αυτό είπαμε, θέλει να το δείξει επίσης και σε όλο τον κόσμο. Και εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ξανά. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο και πάτα και το hype από έτσι, πάτα λίγο αριστερά νομίζω είναι, πάτα το hype για να δώσεις λίγο όθηση στο βίντεο να το δουν περισσότερα άτομα. Αν θέλεις επίσης και δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάνε εγγραφή και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα. Σε ευχαριστώ θερμά για όλα αυτά που κάνεις, για τα σχόλια, για τις εγγραφές κτλ. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου και το άνοιγμα έχει να κάνει με λύσεις που θα βρεθούν μέσα από φίλους. Να είστε καλά.